Λοιπόν, είμαστε μέσα στα μάξι, μετά τη φωτογράφηση. Οδηγάει ο φωτογράφος μας από εδώ. Πες και ένα κομπλιμέντο, καταπληκτικός φωτογράφος. Καταπληκτικός φωτογράφος. Εννοείται καταπληκτικός. Πάει τα μάξι. Τι λύσια. Furious Dancers photoshoot. And finally I would like to thank... Άιντε πάλι. Αφού δεν πέτυχε τη μία φορά, ας το πούμε 5-6 φορές. I would like to thank Crest for such a smile. Για το λίγο, χαμηλό. Ένα κοντινό. Περίμενε λίγο. Δεν θέλω δημοσιότητες. Φτάνει, δεν θέλω. Τόση ώρα μιλάς. Furious Dancers Crew. Τία, πες κάτι για το μωρό της Άννας. Θα πεις κάτι. Αχ, ναι. Πες. Να το χαίρεσαι ή να το χαίρετε. Στην Άννα μιλάς τώρα. Να το χαίρεσαι, Άννα. Γκρέγκ, ευχήσου κάτι για το παιδί της Άννας. Παιδί της Άννας. Το παιδί. Α, το σκορπιό. Να είναι πάντα γερό. Αλλά Γκρέγκ Ναι, είναι σκορπιός, δηλαδή... Σιγά, μάνα με τους σκορπιούς, καλά. Καλά πέντε μου σκοπούλα. Και... Καλά πέντε μου σκοπούλα. Εδώ κάμερα. Εδώ. Ήρθε και το στάρ. Να και η Έλενα, ευχήσου και εσύ Έλενα. Εγώ εύχομαι. Ναι, ένας γερός σκορπιός να πω. Τρινοπλάσμα. Λέω. Το διαλύσαμε το μαξάκι. Ναι, έτσι φαίνεται. Είμαστε ok. Yo. Εδώ, ok. Furious Dancers, this is me, bitches. Και δυνατό. Για ποιον μιλάμε? Γιατί, για το μωρό της Άννας, ευχήσου κάτι. Τον Silver. Τι Silver, Άρη. Silver Γιάση. Στάζει. Εκεί που είσαι, Αθανασία. Γιατί! Η κάμερα είναι στη μία. Εσένα τι μας νοιάζει. Λοιπόν, τον έναν γύρι. Λοιπόν, άκου Silver, τώρα θα είσαι μεγάλος και θα μας βλέπεις. Furious Dancers, yo! Εγώ θα είμαι πολύ... Για ζύγι είναι, ζύγισμα. Λειτουργεί και κάνεις αυτό. Γκρέγκ, Κάνεις αυτό και δεν κουνιέται η κάμερα, δεν τρέμει. κόλπο δες. This is Furious. Λοιπόν, 1, 2, 3. Βλέπετε το 10% Πες μου λίγο. Θέλω να πω ότι ο φωτογράφος είναι πολύ επαγγελματίας. Επίσης όλο το κρου ήταν υπέροχο. Λερώσαμε τα χέρια μας και δεν έχουμε πώς να τα καθαρίσουμε. Δείξε μου. Παρακαλούμε την κυβέρνηση, αν γίνεται, να μας στείλει μωρομάντιλα. Είναι και πολύτεκνος επίσης. Είμαι και πολύτεκνος. Είμαι πολύτεκνος για τα παιδιά μου, για τη σύζυγό μου. Αν δεν βγάζει φωτογραφία. Αυτό λέει. Για τη σύζυγό μου. Αν δεν βγάζει φωτογραφία. Για τη σύζυγό μου. Αν δεν βγάζει φωτογραφία. Αυτό λέει η κάμερα. Εκείνο λέει. Γκρέγκ, εγώ μπορώ να είμαι κακιά, αλλά εγώ σε αγαπάω, ναι. Μια βρώμικη καρδούλα. Καπούλια, καπούλια ρε φίλε. Για τη σύζυγό μου. Αν δεν βγάζει φωτογραφία. Αυτό λέει. Καλά. Όχι, μεγάλο. Σατανική. Δες το μιχάκι μου, είναι μεγάλο. Το μόνο. Καλά είναι μικρό. Τώρα θα το πείτε. Smear bitches, baby, μόνο αυτό σου λέω. Furious Dancers. Αυτό εδώ λειτουργεί έτσι. Το χαλαρώνεις. Χαλάρωσε το εντελώς. Τα φάει η κάμερα. Δεν πες να σε Ας το μην το Για τη σύζυγό μου. Αν δεν βγάζει φωτογραφία. Αυτό λέει. με κρύβεται. Μια να μιλάω. Λέμε ότι οι συνωμοσιολόγοι της Βορείου Ελλάδος σας εύχονται καοπάκα. Έλα. Βλέπω, ναι. Η κάμερα κουνιέται, δεν ξέρω τι τραβάει. Ναι. Να τη δω. Furious.
Έχω να δηλώσω. Sorry. Παιδιά, πρέπει να σας κλέψουμε λίγο από εδώ. Δεν έχω να δηλώσω. Πες το Σταύρο. Σταύρο, έλα εδώ. Σταύρο. Πες το. Δεν μπορώ, με κοιτάνε όλοι. Πες το. Τι να πω. Αυτά, το τραγουδάκι το ωραίο. Πρέπει να το πω, Curious Dancers. Με πάθος. Πες το. Ναι. Μητρέσαι. Curious Dancer School. Πάμε στο πάνω. Go Kitty, go Kitty, go Kitty, go Kitty, go Kitty, Go the best. go Kitty, go Kitty. Go Penny. Go Go. Penny. Να πούμε εμείς εδώ που έχουμε γκρίπια. Curious. Εμείς θα βγούμε μετά. Οι δυο μας. Just the two of us. Εδώ τώρα ο φωτογράφος μας, ο Νικόλας, εξηγεί στα κορίτσια πώς θα πρέπει να στηθούν. Η Έλενα φτιάχνει τα μαλλιά της όπως πάντα. Έχεις Γιώτα? Τι θα πει Τίποτα, η Γιώτα άσε παιδί μου. Έχει μια θεωρία ο Γκρέγκ για τη Γιώτα, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία και πρέπει να την εξηγήσει ο ίδιος. Γρηγόρη, πρέπει να μας πεις τη θεωρία σου για την ψυχοσύνθεση της αμανίτου Πέννης. Αυτό ξέρεις. Το τραλαλά μωρέ που είσαι Γιώτα. Λάμωρε που είσαι Γιώτα. Η ψυχοσύνθεση της Πέννης. Παίρνει ζούχουρη. Ζουχουρή. Γιάγια. Αυτό είναι για σένα, baby, καλά. Λαλάλα, mother, father. I want to thank. Παίρνει. Παίρνει. Γιάγια. Αυτό είναι για σένα, baby, καλά. Λαλάλα, mother, father. I want to thank. Let me say something. I want to thank my mother for borning me. I would like to thank my teacher in my English class. Καλά, φτάνει. Εδώ βλέπουμε τον Νίκο. I would like to thank Nick for giving me merenda. I would like to thank Valentina for making me such a beautiful girl. Wait! I'd like to thank Greg for being so stupid and making me laugh. I would like to thank finally myself for being such a successful dancer in contemporary jazz, hip hop, break dance. What else? And the ballet. Μαζί μου μια βρώμικη φωτογραφία. Έτσι θα βγεις στην βρώμικη. Ναι, και εγώ θέλω. Νίκο, θα βγούμε μια βρώμικη φωτογραφία. Έτσι. Να βγάλω. Εμένα ποιος θα το κρατήσει αυτό. Ξέρεις πώς είναι, βρώμικη είναι έτσι. Είναι η κολλητή μου. Κάτι ξεχάσατε. Είναι η κολλητή μου. Πρέπει να βγάλω αυτή την κόρτελα γιατί δεν μ' αρέσει. Και εγώ δεν δένομαι όμως. Γιατί το μυαλό του Γκρέγκ είναι τόσο. Γιατί είναι πρισμένο. Γιατί είναι? Πρισμένο. Δέστε λίγο αυτό. Τι βλέπει τη μασχάλη μου. Ελληνίτσα. Όλα καλά. Όλα καλά. Πώς ελέγχεις το επίθετο? Μοσχοπούλου. Ντουε. Και εγώ σαβά. Και εγώ θέλω να μας βγάλουμε αγκαλίτσα. Εμείς με λέτε αγαπημένες κουλουπούλες. Αυτές γίνανε από μόνες τους. Πάει. Τελείωσε και αυτό. Για τη σύζυγό μου. Αν δεν βγάζει φωτογραφία. Αυτό λέει. Λάμωρε που είσαι Γιώργο.